Αυτός είναι έρωτας. Καλοκαιρινός, φρέσκος και ανατρεπτικός. Το ζευγάρι Ρέμος Ιβόνη κάνει απλά καθημερινά πράγματα. Χθες το βράδυ πήγαν σινεμά. Γιατί το λέμε? Μα γιατί είναι ερωτευμένοι και αυτό το κατάλαβαν όλοι όσοι βρέθηκαν στον κινηματογράφο στην περιοχή του Ρέντι. Αν είχα μόνο μια βραδιά, για σένα θα ξενύχταγα. Αυτή η σχέση είναι τελικά πολύ δυνατή και δεν παίρνει από ανασχηματισμό. Τους βλέπουμε παντού μαζί, σαν να είναι σε περιοδία προεκλογική. Λόγους δεν βγάζουν, αλλά ο έρωτάς τους φωνάζει δυνατά ότι είναι αληθινός. Σε βλέπω ανανεωμένο πολύ. Όλα είναι καλά, όλα είναι καλά. Δόξα τω Θεώ. Να είμαστε όλοι καλά, να είμαστε όλοι... Και όλα θα περάσουν, όλα θα περάσουν. Στο σινεμά που πήγαν να δουν την ταινία «Οι Αναλώσιμοι», ο Αντώνης Ρέμος έτρεξε να ικανοποιήσει όλες τις επιθυμίες της κοπέλας που τον έκανε να ανέβει και πάλι ψυχολογικά. Από ζαχαρωτά μέχρι popcorn και ό,τι άλλο ζητούσε. Μαζί ήταν και 5 φίλοι τους. Μπήκαν στην αίθουσα και είδαν την ταινία που τελείωσε στις 3 τα ξημερώματα. Γιατί έχω εσένα πλάι μου. Και όπως καταλαβαίνετε, ούτε κάμερες εντοπίσαν ούτε και φωτογράφους. Απλός κόσμος που τους θαύμασε μαζί μας έστειλε τις φωτογραφίες. Και μπορεί το φωτογραφικό Ινσταντανέ να μην είναι πολύ ευδιάκριτο, αλλά η σχέση τους είναι. Το εξοχικό του στη Μύκονο διακόσμησε η ίδια η Ιβόνη. Ένα μικρό αλλά όμορφο παραδοσιακό χτίσμα στην περιοχή Φωκό. Ήταν η καλοκαιρινή του φωλιά, στο νησί που αγαπάει ιδιαίτερα ο τραγουδιστής και ας έχει κατηγορηθεί γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ κοντά σας, εδώ στη Μύκονο. Είναι τελικά ενοχή το να είσαι στη Μύκονο κάποια στιγμή και αυτό πρέπει να τελειώσει. Εδώ πέρσι κάνα μια συναυλία και ήταν πια λες και σκοτώσαμε και εγώ δεν ξέρω τι. Τις περισσότερες ημέρες των διακοπών του το ερωτευμένο ζευγάρι της πέρασε στη Μύκονο. Απομακρυσμένο από τα κοσμοπολίτικα ματογιάνια για να ζουν τον έρωτά τους. Και το ζούσαν τόσο άνετα που ο Αντώνης δεν δίστασε μπροστά στην κάμερα να τραγουδήσει για την αγάπη του. Όχι, δεν είπε το «εμείς οι δυο σαν ένα», αν και θα του τέριαζε καλύτερα, αλλά άλλο. Και μετά τις καλοκαιρινές διακοπές που ήταν βάλσαμο για τον τραγουδιστή, βάζει μπρος για το χειμώνα. Οι εμφανίσεις του στην πολιτεία θα συνεχιστούν μέχρι 25 Σεπτεμβρίου. Το Σάββατο 2 Οκτωβρίου πάει Βουκουρέστη για συναυλία και μετά κατεβαίνει Αθήνα, όπου και θα εμφανιστεί με την Έλληνα Παπαρίζου. Και η έναρξη υπολογίζεται για μετά τις 20 Οκτωβρίου. Και όπου Ρέμος και Ιβόνη μαζί σαν ένα.